Η εμπειρία ενός ταξιδιού είναι συναρπαστική και ταυτόχρονα εγωιτευτική πολλές φορές. Κάθε ταξίδι είναι μοναδικό. Μοναδικό για τους ανθρώπους που θα γνωρίσεις και τις στιγμές που θα ζήσεις μαζί τους. Ανθρώπους που θα σε καλοδεχθούν και θα μοιραστούν μαζί σου την αγάπη και το πάθος για αυτό που κάνουν. Να γίνεσαι για λίγο κομμάτι αυτού του τόπου, ανακαλύπτοντας την πλούσια παράδοση και πολιτισμό. Να γνωρίζεις το αυθεντικό από πρώτο χέρι. Να έρχεσαι κοντά στη φύση και να απολαμβάνεις ό,τι απλόχερα αυτή σου προσφέρει. Να μυρίσεις, να γευτείς, να ψηλαφίσεις. Να έχεις σε εγρήγορση και τις 5 σου αισθήσεις. Εστιάζοντας στα ωφέλη από την υλοποίηση αυτής της ιδέας, βλέπουμε ότι οι άνθρωποι που παράγουν με μεράκι και όρεξη τα ξεχωριστά τους προϊόντα έχουν άλλη μια διέξοδο προβολής και διαφήμισης αυτών. Μέσα από τη δράση μας θα συμβάλλουμε στην καλύτερη φιλοξενία των επισκεπτών, διαμορφώνοντας την τουριστική εικόνα του νησιού μαζί με τα υπόλοιπα είδη βιωματικού τουρισμού που αναπτύσσονται στο νησί. Επιπλέον, ένα τέτοιο εγχείρημα θα φέρει κοντά ανθρώπους από διαφορετικούς επιχειρηματικούς κλάδους. Εστίαση, μεταποίηση, γεωργία, τουρισμός, ενδυναμώνοντας έτσι το πνεύμα ομαδικότητας και συνεργασίας. Τέλος, η συναναστροφή των ντόπιων ανθρώπων με τους επισκέπτες από άλλους πολιτισμούς και παραδόσεις θα αναζωογονήσει την ψυχολογία τους που τόσο ανάγκη έχουμε σαν κοινωνία στις μέρες μας. Ήρθε η ώρα η Λίμνος να αποκτήσει τη δική της ταυτότητα στον παγκόσμιο τουριστικό χάρτη. Τα ανταγωνιστικά της πλεονεκτήματα, ο γαστρονομικός της πλούτος, η πολιτιστική της κληρονομιά, οι ίδιοι της οι άνθρωποι. Θα βοηθήσουμε και εμείς οι νέοι για την ανάπτυξη αυτού του τόπου. Πώς? Μέσα από σκληρή αλλά δημιουργική δουλειά, χρησιμοποιώντας την τεχνολογία, σεβόμενη την παράδοση, αξιοποιώντας τα μοναδικά χαρακτηριστικά του τόπου με αγάπη για αυτόν. Taste Limnos. Taste the real happiness, the real life.